αιώνας των αιώνων. Εις πάσαν την γην εξήλθεν ο θόγκος σου ως δεξαμένη των λόγων σου. Διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας την φύση των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ήθη κατεκόσμησας, Βασίλειον ιεράτευμα Πατερόσιε, Χριστόν των Θεών οικέτευε, προρίσαστε ημίν το μέγα έλεος. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα έλεος σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον, έτι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Ανθίμου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος, έτι δεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, του Προέδρου των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, πάντων των μελών, των διδασκάλων, των διδασκομένων, των γονέων και κηδεμόνων και πάντων των συντελούντων εις την κατά Θεόν επίδοση του Συλλόγου, ελληνική πολεμική αγωγή και υπέρ του ευθύν επ' αυτούς την χάριν του Παναγίου Πνεύματος, έτι δεόμεθα υπέρ του ευλογηθήνε των νέων ενιαυτών της Χριστότητος του Κυρίου, ότι ελεημούν και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν, ο των όλων δημιουργέ και Κύριε και Βασιλεύ των αιώνων, ο πολύς εν ελέη και πλούσιος εν αγαθότητη, ο τα δώρα των μάγων εμβυθλέν προσδεξάμενος, ο άρτος τη ζωή σου εκ του ουρανού καταβάς, ο καιρούς και χρόνους εν της εξουσία θέμενος και την ζωή ημών εις χείρα σου διακρατών. Επάκουσον ημών δεωμένων σου εν τη ευσήμω ημέρα ταύτη, επί τη εισόδο ημών εις των νέων ενιαυτών της Χριστότητής σου, και ευλόγησον την πίτα ταύτη την προσφερωμένη εις δόξαν συν και τιμήν του εναγής Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου, Αρχιεπισκόπου και Σαρίας Καπαδοκίας. Επίβλεψον μεγαλόδωρε εξ ουρανού Αγίου σου και κατάπνιξον εφ' ημάς, τούστε τα δώρα ταύτα ευτρεπίσαντες και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τα ουρανίου σου δωρεάς, ότι επισείς μπήκαμε το ζών τη Θεό εις τους αιώνας. Ευλόγησον των σύλλογων ελληνικής πολεμικής αγωγής, τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνουν αγαθή στην ζωή ημών και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των θείων σου εντολών, ότι ούκε πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος, πρεσβείες Παναχράντου Αγία σου Μητρός, το εναγής Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου και πάντων σου των Αγίων των απεώνων σοι ευαρεστησάντων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός η ελπίσιμον, δόξα σοι, ο εν τες αγκάλες του δικαίου σημειών βασταχθήνε καταδεξάμενος δια την ημών σωτηρίαν και αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων εκουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, ηγεσίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών, του εναγής Πατρός ημών Νικολάου Επισκόπου Μύρων της Λυκίας του Θαυματουργού και Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου και Σαρίας Καπαδοκίας και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Πριν πω το διευχόν, να ευχηθώ σε όλους σας καλή και ευλογημένη την καινούργια χρονιά, να πετύχετε τους στόχους που έχετε ως σύλλογος, αλλά και ο καθένας προσωπικά να βελτιωθεί μέσα από την άσκηση, μέσα από την πειθαρχία και μέσα από τις αρχές τις οποίες εμπνέει το Παγκράτιο, που είναι μια ξεχωριστή πολεμική τέχνη, με ήθος νομίζω και ιδιαίτερη αξία. Εύχομαι ο ταξιάρχης, που είναι και ο προστάτης του στράτου, να εμπνέει πάντοτε και να καθοδηγεί και να σκεπάσει την προσπάθειά σου. Να σου δίνει δύναμη σε όλους τους συνεργάτες σου, να προσφέρετε στην τοπική μας κοινωνία και ιδιαίτερα σε αυτά τα μικρά παιδιά, στα οποία ασκείται και αγωγή συγχρόνως και πρέπει να είστε και προσεκτικοί και υπεύθυνοι όπως είστε και να έχετε συναίσθηση της ευθύνης και του καθήκοντος. Εύχομαι όλα να είναι κατευχήν, καλή δύναμη, καλή χρονιά και υγεία σε όλους.
διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Καλή συνέχεια, να περάσετε όμορφα. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε. Και ελπίζουμε να σας δούμε ξανά, να σας ευχαριστούμε. Ευχαριστήσω και φέτος που είστε όλοι εδώ κοντά μας, έχουμε στηρίξει αυτό που ονομάζεται Παγκράτιο Ελληνική Πολεμική Αγωγή. Και μπορώ να πω ότι κάθε φορά το ξέρετε καλά, το Παγκράτιο το κρατάμε εμείς και το κρατάμε ψηλά με περισσότερες συμμετοχές και σε πολλά πράγματα τα οποία συμμετέχουμε, κάνουμε και τα ξέρετε ότι τα κάνουμε μόνο εμείς. Φέτος θα ήθελα πρώτα απ' όλα να δώσω κάποια βραβεία σε κάποιους ανθρώπους που μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους και έχουν στηρίξει αυτό που ονομάζεται Παγκράτιο. Γιατί ό,τι και να γίνει δεν είμαστε μόνο εμείς σαν προπονητές στο Διοικητικό Συμβούλιο και εσείς οι γονείς που είμαστε τόσα χρόνια. Είναι και κάποιοι άνθρωποι από πίσω που θα έλεγα ότι είναι και λίγο αφανείς ήρωες. Το ξέρουμε προσωπικά εμείς, οπότε το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να δώσουμε κάποιο βραβείο αναμνηστικό από εμάς. Το πρώτο που θέλω να δώσω από το σύλλογό μας είναι στον βουλευτή Εύρω και γραμματέα της Επιτροπής Εθνικής Άμυνας, κύριο Δερμετζόπουλο Χρήστο, που τόσα χρόνια είναι αφανής ήρωας κοντά σε μένα προσωπικά, σαν στράτος και στο σύλλογό μας. Δεν χρειαζότανε, αλλά το εκτιμώ πολύ. Καλή χρονιά σε όλους. Στράτο μου, θερμά συγχαρητήρια για αυτό το οποίο κάνεις. Δεν είναι εύκολο, νομίζω το γνωρίζουν όλοι εδώ πέρα, τι προσπάθεια απαιτεί. Γεια σας παιδιά, θερμά συγχαρητήρια σε όλους για την προσπάθειά σας, αλλά πάνω απ' όλα γνωρίζω ότι οι καλές ομάδες είναι αυτές που κερδίζουν και φυσικά με την καθοδήγησή σου. Εννοείται θα είμαστε δίπλα σε κάθε τέτοια προσπάθεια, γιατί ξέρω ότι το έχουν ανάγκη τα παιδιά και την αγωγή, την οποία όλοι αυτοί λαμβάνουν, την πειθαρχία, έτσι ώστε να κάνεις καλύτερους πολίτες, καλύτερους συμπολίτες μας. Δεν θα με ακρηγορήσω, γιατί νομίζω ότι πρέπει να συνεχίσουμε και να δούμε και τα παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ειλικρινά δεν χρειαζόταν, το εκτιμώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό που είπαμε να το πω εξ αρχής, αλλά θα το πούμε τώρα, έχουμε μαζέψει πάνω από 300 τώρα. Μέγας χορηγός όμως για αυτή την εκδήλωση είναι το Διαγνωστικό Εργαστήριο Δημόκριτος με τον Διευθυντή Πανταζή Νικόλαου, το οποίο μας απρομήθευσε η αγαπητή Ευστραχία Καλατζίδου, η οποία εργάζεται εκεί και μας έδωσε εξετάσεις τώρα 700 ευρώ. Οπότε αξίζει να το στηρίξουμε. Δεν βρίσκεται σήμερα εδώ, θα το παραλάβεις εσύ αυτό για το Διευθυντή. Φέτος θα δώσω ένα ιδιόμορφο αναμνηστικό βραβείο. Πρέπει να βραβεύουμε όχι μόνο την προσπάθεια, τα μετάλλια, αλλά και τη συνοχή που έχουμε στην προπόνηση. Καμιά φορά πρέπει να βραβεύουμε και το ατύχημα το οποίο συμβαίνει στον χώρο άθλησης και ειδικά όταν γίνεται για να ετοιμαστεί μία επίδειξη και θέλουμε να κάνουμε το κάτι παραπάνω. Δυστυχώς, όταν ένας άνθρωπος είναι ενήλικος και είναι επαγγελματίας, όταν θα της συμβεί κάτι άσχημο μέσα στον χώρο προπόνησης, αυτό το κόβει και την προσωπική ζωή και την εργασία και ξέρω ότι ανάμεσά μας ένα άτομο έχει ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ από το πρόβλημα το οποίο έπαθε για την προηγούμενη επίδειξη και αυτή είναι η Γκότζη Βασιλική Μαρία. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα ξαναεπανέλθεις. Μπορείς να κάνεις και άλλα αθλήματα. Ωραία. Συνεχίζουμε. Κάθε χρόνο οφείλω να βραβεύσω και βραβεύω τον
καλύτερο αθλητή που έχει ξεχωρίσει για κάποιο λόγο που έχω κρίνει εγώ. Όλοι δίνουν το καλύτερο του σε αυτό, αλλά κάποιοι έχουν λάθει λίγο παραπάνω. Πέρυσι πήγαμε σε ένα πανελλήνιο πρωτάθλημα, όπου είχαμε μαζί μας τη μικρότερη αθλήτρια που έχει συμμετάσχει ποτέ. Η συγκεκριμένη αθλήτρια ήταν η Μανολίδη Βασιλική και δίνω αυτό το βραβείο όχι τόσο γιατί έφερε το χρυσό μετάλλιο, αλλά για την επιμονή που έχει δείξει, για ό,τι έχει κάνει και νομίζω ότι αξίζει να βραβευτεί γιατί από το χωριό Άνθια, το που είχαμε και τη σχολή και σταματήσαμε για πολλούς λόγους, δεν νομίζω αυτό το χωριό να έκανε κάτι για αυτό το κορίτσι. Και αν όχι να ανοίξει την πόρτα μας στη δικιά μας σχολή για να πει ένα μπράβο, να χτυπήσει την πόρτα του σπιτιού αυτό και να πει μπράβο για αυτό που κάνατε. Γιατί μαζί με τη Βασιλική και με ένα άλλο κορίτσι από την Άνθια είχαμε 2 αθλητές στην εθνική ομάδα μέσα από την Άνθια. Οπότε το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε είναι αυτό. Συγχαρητήρια, Βασιλική. Από τους ανθρώπους επανέρχομαι που μας στηρίξανε και ήταν για κάποιο τρόπο αφανιέρωση και ήταν την πρώτη στιγμή μαζί μας. Αυτός ο άνθρωπος που μόλις ήρθε κιόλας είναι ο αντιδήμαρχος στρατισμού Δαστερίδης Ηλίας, που με πολύ συγκεκριμένο τρόπο και με την επιμονή του έχουμε καταφέρει να πάρουμε κάποιες αθλητικές δραστηριότητες στην Αλεξανδρόπολη που θα τις ακούσετε και θα τις δείτε το επόμενο χρονικό διάστημα και ήταν από τους λίγους που περάσανε και βοηθήσανε έπρακτα και χώρια από όλα αυτά. Ξέρετε πολύ καλά ότι είναι και συνάδελφός μου, είναι αστυνομικός και έχουμε πολλούς αστυνομικούς μέσα στο Συμβούλιο. Ηλία, αυτό είναι για σένα. Το επόμενο έχει να κάνει το βραβείο αυτό για το πρώτο άτομο το οποίο εμένα με δίδαξε Παγκράτη και όπως το έχω πει πολύ συχνά, Δημήτρη εσείς, όταν ήμουν πρωτοετής σχολείας της Λάκων, την βρήκα εκεί, εκπαιδεύτηκα. Ξαφνικά έτυχε να είμαστε συνεργάτες στις 2 πόλεις δίπλα-δίπλα και να είναι βασική, θα έλεγα, μέντορας σε οτιδήποτε κάνω. Δήμητρα, για σένα. Καλησπέρα σας. Ένα λεπτάκι μόνο, γιατί μου δίνετε ευκαιρία να μοιραστώ μαζί σας. Είναι τιμή μου που είμαι εδώ. Είναι τιμή μου που είμαι δίπλα σε έναν άνθρωπο νέο, που δίνει τη σπίτα σε εμάς τους χειρότερους να συνεχίσουμε και να μην το βάλουμε κάτω, να συνεχίσουμε με το Παγκράτιο, να συνεχίσουμε με το ελληνικό αυτό άθλημα που αγαπάμε πάρα πολύ. Και θέλω απλά να μοιραστώ μαζί σας ότι έχω κάνει εγγράφος πρόταση στην Ομοσπονδία να ορίσουν το δάσκαλό σας υπεύθυνο Ανατολικής και Μακεδονίας και Θράκης για το Παγκράτιο. Το επόμενο τιμή σε ένεγγεν για έναν άνθρωπο που έχει προσφέρει πάρα πολλά στον χώρο των πολέμικων τεχνών, με τη δικιά του πολεμική και την οποία θα σας την πει ο ίδιος και θα την αναλύσει ποια είναι και το πώς ακριβώς την κάνει. Εγώ έχω εντυπωσιαστεί σε κάθε επίδειξη που έχω πάει, γιατί έχει την ιδιομορφία της, την ιδιοτελεστία της και έχει ένα πανέμορφο τρόπο να το διδάσκει. Το επόμενο είναι για τον Δημητρακόπουλο Ευθύμιο. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνατε και ιδιαίτερα για το Στράτο. Γνωριζόμαστε λίγα χρόνια, αλλά έχω εκτιμήσει πάρα πολύ τη δουλειά που κάνει. Πάρα πολύ. Να είναι υγιείς, να είσαστε όλοι υγιείς και να χαιρόσετε τα παιδιά σας και να ευχαριστήσετε πάντα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, το επόμενο, την οποία δεν την είχα ενημέρωση να την βραβεύσουμε, πήγε και τώρα τελευταία. Μαρίνα, για εσένα είναι. Η οποία Μαρίνα Βασιλακάκη είναι η αποκλειστική λογίστρια στο γραφείο του Κοζάκη και είναι τα μάτια, η πλάτη, τα αυτιά μας, η προστασία μας και οτιδήποτε κάνουμε μέχρι τώρα για να συνεχίσουμε να το κάνουμε νομότυπα. Έχει βοηθήσει και για το βιβλίο και για οτιδήποτε χρειαζόμαστε. Φυσικά την έχουμε παιδεύσει πάρα πολύ και οφείλω τους συνεργάτες που έχω δίπλα μου με το λιγότερο τρόπο να το μιλώ. Βασιλακάκη, Μαρίνα, αυτό είναι και σένα. Τέλος, όπως πέρυσι έδωσα σε όλους τους συνεργάτες και βοηθούς προπονητή το αντίστοιχο που τους αρμόζει,
όπως είχε πάρει η Καλατζίδη τη στρατηγία και η Δέσποινα Πάπαλου. Φέτος θα δώσω στην Πολυξένη Καρέ, η οποία βοήθησε και αυτή πέρυσι και είναι η μοναδική προπονήτρια βοηθός η οποία δεν πήρε. Αυτό το οποίο έμεινε, αλλά λόγω υποχρεώσεων το καταλαβαίνουμε δεν μπόρεσε να έρθει, είναι στο Δήμαρχο τον κύριο Ζαμπούλκη Ιωάννη, ο οποίος μέσω του Αντιδημάρχου και μέσω όλα αυτά που μου προσφέρει μας έχει βοηθήσει και στο μέλλον θα ακούσετε πάρα πολλά πράγματα που ετοιμάζομαι. Οπότε θα το δώσω και θα σε σε εσάς, το πατέρα. Είναι τον κύριο Ζαμπούλκη. Σας ευχαριστώ, συγγνώμη την καθυστέρηση. Αρχίζει η επίδειξη. Για τη λαχιοφόρα η λαχιοφόρα αγορά φέτος είναι στα 5 ευρώ. Κερδίζουν όλα μας τα λαχεία. Δεν υπάρχει λαχείο που δεν κερδίζει. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους όσους μας βοηθήσατε σε αυτό, γιατί μόνοι μας δεν θα τα καταφέρναμε. Έχουμε, πέρα από το Δημόκουτο, έχουμε και ένα λευκό χρυσομονόπετρο από το Κάζαν Άλπ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Επίσης, θα ήθελα να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για τα βραβεία τα οποία ετοιμάστηκαν από τα χέρια του Αντώνη του Παλούτσου Μεταλλοτεχνείου, ο οποίος είναι και θείος και ταμείος της Ομοσπονδίας. Τον Αντώνη δεν το γνωρίζετε, είναι καλλιτέχνης του μετάλλου και όλα τα καλά καταστήματα της πόλης από Πίκο Ανδρέου και όλα τα άλλα έχουν περάσει από τα χέρια του. Ό,τι τέχνημα βλέπετε στην πόλη είναι από τα χέρια του. Αντώνη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τέλος, θα ήθελα να αναγγείλω ακόμα δύο καλεσμένους οι οποίοι θα ήθελα να μιλήσουν και είναι ο κύριος Πέτροβης Δημήτριος, προσωπικός φίλος που είναι πάντα κοντά μας και υπήρξε πάντα κοντά στο Παγκράτη. Κύριε Πέτροβης, ένα χαιρετισμό θέλετε. Καλησπέρα, καλό μήνα, καλή χρονιά σε όλους. Είμαι χαρούμενος ιδιαίτερα που βρίσκομαι εδώ απόψε. Γνωρίζω το Στράτο χρόνια, είμαι φίλος πολύ με τον πατέρα του και είδα όλη αυτή την προσπάθεια πώς μετουσιώνεται σε πράξη και πώς η πράξη αναδεικνύει ένα άθλημα που πραγματικά θα έπρεπε να είναι μέσα στην καρδιά μας. Το Παγκράτιο θα μπορούσε να είναι στους Ολυμπιακούς Αγώνες, αλλά όπως είχε πει ο Ανδρέας Μαζαράκης, κάποτε πρόεδρος της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Παγκρατίου Αθλήματος, δεν το θέλησαν. Το απέκλεισαν και βάλαν άλλα αθλήματα, γιατί είπαν ότι είναι ο λίγον τι σκληρό. Δεν είπαν σκληρό, είπαν βάρβαρο. Εν πάση περιπτώσει, να ξέρετε ότι όλη η δύναμη είναι εδώ. Σε όλα αυτά τα παιδιά που βρίσκονται πίσω. Εγώ έχω βιωματικές εμπειρίες από αυτό το άθλημα, γιατί υπηρέτησα και στην Ομοσπονδία. Αλλά θέλω να συγχαρώ το Στράτο του Μαστρονικόλα για το έργο το οποίο πραγματικά παράγει και προάγει όχι μόνο το άθλημα, αλλά έχει τη λέξη αγωγή, που η αγωγή τι είναι? Άγω, οδηγό. Πώς οδηγό? Είναι ένας συνδυασμός πνεύματος, ψυχή και πράξεων και σώματος. Αυτά τα παιδιά λοιπόν αύριο στην κοινωνία, γιατί υπάρχει αίθουσα πολέμου, Στράτο Μαστρονικόλα, το βιβλίο σου, θα δουν ότι υπάρχουν πολλές αίθουσες πολέμου έξω από εδώ. Αλλά με την αγωγή πραγματικά θα μπορούν να σταθούν και θα μπορέσουν να σταθούν σαν τους αυριανούς ήρωες, σαν τα παιδιά που πραγματικά έχει ανάγκη αυτός ο τόπος για να πάει μπροστά. Συγχαρητήρια και πάλι. Να είστε καλά. Κύριε Μαλτέζο, να σύντομο χαιρετισμό. Να πω και εγώ μια καλησπέρα από την πλευρά της Ομοσπονδίας. Χαιρετίζουμε όλο τον κόσμο εδώ, τον προπονητή μας στο Στράτο και κυρίως αυτά εδώ πέρα τα παιδιά. Και τους γονείς τους που τα οδηγούν εδώ. Έχουμε πει ότι το Παγκράτιο είναι ένα ιδιαίτερο άθλημα, το οποίο ενώ έχει πάρα πολλές προκλήσεις, καλλιεργεί στα παιδιά πολλές μορφές αρετής και αρετών, αν θέλετε, στον πληθυντικό αριθμό. Εμείς απλά χρειάζεται να στεκόμαστε με αγάπη δίπλα στα παιδιά, όπως κάνει ο προπονητής τους και όπως και οι γονείς. Ένα μεγάλο μπράβο και μια καλή συνέχεια με την Θεία Δύναμη. Θα το ακούσετε από εκεί που πρέπει.
Καλησπέρα. Καλή χρονιά να έχουμε με υγεία σε όλες τις οικογένειες και πάνω απ' όλα στους αθλητές. Το αποτέλεσμα όλης αυτής της προσπάθειας του Στράτου και των υπολείπων της διοίκησης είναι η παρουσία των μικρών αυτών εδώ αθλητών, παιδιών, οι οποίοι είναι το ζωντανό παράδειγμα του αθλητισμού. Παρουσία μικρών παιδιών είτε σε αθλητικούς χώρους είτε σε εκδηλώσεις όπως είναι αυτή η εκδήλωση προς τιμή του Συλλόγου. Εκείνο το οποίο θέλω να πω εγώ είναι το εξής. Από την πρώτη στιγμή, ό,τι πρόταση δέχτηκα από τον Στράτο, όχι μόνο σαν συνάδελφο, αλλά και σαν έναν άνθρωπο που παλεύει για αυτό το άθλημα, αγωνίζεται τόσο ώστε να το διαδώσει όχι μόνο μέσα στο Δήμο, αλλά και γενικά πανελλαδικά. Ήμουν δίπλα του και θα είμαι δίπλα σε οποιαδήποτε πρόταση. Γι' αυτό και από κοινό, και πρέπει να το πω τώρα Στράτο, ότι κάναμε μια πρόταση στην Ομοσπονδία για να πάρουμε και να φέρουμε εδώ το πανευρωπαϊκό. Έχω βάλει λεφτά στο κωδικό, γιατί έτσι είναι αυτή η διαδικασία. Έχουμε δεσμευτεί λεφτά στον προπολογισμό του Δήμου του 2025 για τον Νοέμβριο. Τα μέχρι τώρα δείγματα και οι επαφές που κάναμε είναι θετικές και θα πάρουμε το πανευρωπαϊκό και θα γίνει τέλη Οκτωβρίου με αρχές Νοεμβρίου. Δηλαδή, ετοιμάστε τα παιδιά, κάντε έναν περισσότερο μεγαλύτερο αγώνα, γιατί θα πάρουν μέρος σε πανευρωπαϊκούς αγώνες που θα γίνουν στο Δήμο Αλεξανδρούπολης, στο Παρασκευόπουλος. Είμαστε σύντομα, πιστεύω ότι θα έχουμε και την τελική απάντηση από την Ομοσπονδία, αλλά αυτά τα οποία λάβαμε μέχρι εχθές ήταν θετικά και ότι θα δοθεί στο Δήμο Αλεξανδρούπολης, στο Σύλλογο Παγκράτιο, το στηρίζει ο Δήμος Αλεξανδρούπολης οικονομικά και οτιδήποτε άλλο χρειαστεί είμαστε δίπλα στον Σύλλογο και στο Διοικητικό Συμβούλιο, ώστε να πάνε όλα καλά. Άλλο που δεν έχω να πω είναι ότι ο αγώνας αυτός προέρχομαι, ανήκω στην οικογένεια του αθλητισμού, έχω τελειώσει και γυμναστική ακαδημία, έχω αγωνιστεί σε πολλά αθλήματα, έχω πάρει μέρος σε αγώνες και σε συλλόγους σε μεγάλες κατηγορίες και εκείνο το οποίο θέλω να πω είναι ότι να μην κάνετε πίσω σε οτιδήποτε σας ζητήσουν τα παιδιά. Να κάνετε οτιδήποτε απαιτείτε, γιατί αυτά τα αθλητικά τα χρόνια τα οποία διανύουν τα παιδιά δεν γυρίζουν πίσω. Θα τους προσφέρετε τον χρόνο σας, την υποστήριξή σας, την παρουσία σας, τον κόπο σας να πάτε και να έρθετε να φέρετε τις προπονήσεις στα παιδιά, ούτως ώστε να έχουν θετικό αποτέλεσμα. Είναι ό,τι καλύτερο για αυτά εδώ τα μικρά ανθρωπάκια, τα πλασματάκια, τα αγαπημένα, τα οποία τα στηρίζουμε και είμαστε κοντά τους. Να είστε καλά. Τέλος, ανάμεσά μας είναι αντιδήμαρχοι, είναι ο φίλος Πατμανίδης Γιάννης. Γιάννη, ευχαριστούμε που ανάμεσά μας. Και πολύ φίλος και συνάδελφος επίσης, αντιδήμαρχος Τραϊανούπολης, κ. Παντελής Χαράλαμπος. Αυτά. Προχωράμε για το πρόγραμμα. Σε αυτό το Δήμο φυσικά με παιχνίδια και με πολλούς εναλλακτικούς τρόπους προσπαθούμε να τους μοιήσουμε στο άθλημα και να μάθουμε σε πρώτο επίπεδο πώς κάνουμε μια καλή συγκράτηση σε ένα αντίπαλο. Τον αντίπαλο το κρατούμε μέσα από το στρωματάκι και δείτε λίγο θεαματικό το κάνουμε σαν παιχνίδι. Επιβίβαση, άρχιστε. Σφίξτε καλά και τα πόδια πάνω. Σφίγγουμε καλά. Σφίγγουμε. Σφίγγουμε. Όλα και τα πόδια πιάνεις καλά. Σφίγγουμε, σφίγγουμε. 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 Σφίξε.
Προς κάτω Παγκρατίου. Προς κάτω Παγκράτιο. Δράτη, πρώτα δράτη, καστή δράτη. Παίζω με σπαθισμό, με τα πόδια. Μόλις με τους κόρπους. Πάρξτε. Όχι. Ένα. Σπαθισμό, δράτη. Τα φύγε. Πάρξτε. Πάψατε, πολύ ωραία, δεν συμμάχεις. Παίζουμε με πυκνές ελακτίσματα. Άρχιστε, πάμε. Σκάτω Παγκράτιο, άρχιστε. Καλέστε, πάμε, όπως θέλετε, πάμε με την δύναμή σας. Είστε καλά. Για από κάτω να γυρίσουν οι να κρατήσουν. Μπράβο, τέλεια. Όχι. Όχι. Χαιρετισμό μεταξύ σας, Βασίλη. Χαιρετισμό. Άρχιστε. Χαιρετισμό στο κοινό, άρχιστε. Το συγκεκριμένο τμήμα έχει εμπειρία άνω των 2 ετών, έχουν συμμετέχει πολλά παιδιά σε αγώνες και περιμένω πολλά από το τμήμα. Θα κάνουν αγώνα ημιεπαφής και ένα κάτω Παγκράτιο και όταν θα ξανάρθει τη σειρά τους θα πούν σε αγώνα πίξ-λάξ. Δεν συμμάχεις. Κάτω Παγκράτιο. Άρχιστε. Βάζουμε όλοι μας τη δύναμη. Μη μας πέσουν γύρω-γύρω. Πάψατε, όρθιοι. Προς σημεία επαφής. Ανοίξτε χώρο. Όρθια μάχη θέλω. Άρχισαστε. Όρθια μάχη, Αλέξανδρε. Πάψατε. Χαιρετισμό μεταξύ σας. Άρχιστε. Χαιρετισμό στο κοινό. Άρχιστε. Φεύγετε πίσω και βάζετε κάτι για πίξ-λάξ. Αρχίζουμε τρέξιμο καιρό. Το τμήμα που μόλις βγήκε τώρα να βάλετε κάτι για μασέλες.
Πιο μεγάλο κύκλο. Κύληση. Άρχιστε. Τρέχουμε. Κύληση. Άρχιστε. Όρθιοι. Γραμμή. Αθανασία, κάτι πες μέσα. Αγγέλη, θέση μάχης κάτω Παγκρατίου. Προς κάτω Παγκράτιο, θέλω σκληρό αγώνα από εσάς. Σε αυτό το τμήμα είναι παιδιά πιο μεγαλύτερης ηλικίας, εκτός από κάποιες εξαιρέσεις παιδιών που συμμετέχουν γιατί δεν βολεύουν τα αδέρφια τους άλλες ώρες. Προς κάτω Παγκράτιο, άρχιστε! Όσοι είστε κάτω από την αρχή. Όρθιοι. Προς σημείο επαφής. Θέλω όρθια μάχη. Όχι έδαφος, όρθια μάχη. Χαιρετισμό. Άρχιστε! Πάψατε. Χαιρισμό μεταξύ σας. Άρχιστε. Χαιρισμό στο κοινό. Άρχιστε. Τώρα το επόμενο τμήμα θα παίρνουν κατά 2 ζευγάρια γιατί είναι πιο θεαματική αγώνες, είναι πιο μεγάλα τα παιδιά και πρέπει να φανεί αυτό που θα κάνουν. Πρώτο ζευγάρι. Κοιτάστε. Γιάννη με Βασίλη, ελάτε. Οι συγκεκριμένοι αθλητές πρέπει να το πω. Πόσο χρόνο αρχίσατε, Γιάννη, πόσο χρόνο ήσουνα? Άρχισα 3 ή 2. Ισχύει από 9 μηνών, Πόσο ήταν, 4? Εσύ, Βασίλη? 4. Αρχίσαν 4 ετών. Πόσο είσαι τώρα? 12 με 10. Εύκολο με διαδικτύτα, πώς είναι. Χαιρεσμό μεταξύ σας. Προς κάτω Παγκράτιο θα παίξετε με εξαρθρώσεις όπως είναι πλέον της ηλικίας σας. Πλέον μετά τα 12 έτη το κάτω Παγκράτιο δεν είναι με συγκρατήσεις. Πρέπει να κάνεις μια διανοητική λαβή παράδοσης. Χαιρετισμό. Άρχιστε. Πάψατε. Θα ξαναπείτε και με εγωφής. Χαιρετισμό μεταξύ σας. Άρχιστε. Χαιρετισμό στο κοινό. Έξω. Κωνσταντίνε, πες με τον Πέτρο.
Προς κάτω Παγκράτιο, χαιρετισμό. Άξαστε. Πολύ ωραία, αρκεί, όρθιοι. Χαιρισμό μεταξύ σας. Άρχιστε. Χαιρισμό στο κοινό. Γιώργος με Και ο Γιώργος φυσικά είναι από τα παιδιά τα οποία ξεκινήσανε πάρα πολύ μικρά. Προς τιμή του Αποστόλης, πόσο καιρό κάνεις Αποστόλη? 3 μήνες, 2. 2,5. Ο Αποστόλης κάνει 2,5 μήνες. Θα δείτε κάποια παιδιά που έχουν το φυσικό ταλέντο και το χάρισμα και τους αρέσει πώς έχουν καλή απόδοση. Προς κάτω Παγκράτιο. Άρχιστε. Όρθιοι. Πάμε άλλο ένα. Άρχιστε. Πολύ καλά, αρκεί. Τέλος. Χαιρισμό μεταξύ σας. Άρχιστε. Χαιρισμό στο κοινό. Πολύ καλά. Μέσα εσύ, Αλέξανδρε. Αλέξανδρε, πες με τον Γιάννη. Το βλέπω. Δεν θα πέρα. Προς κάτω Παγκράτιο. Άρχιστε. Πάψατε. Αρκεί. Χαιρετισμό μεταξύ σας. Άρχιστε. Χαιρετισμό στο κοινό. Ένα πολύ δυνατό ζευγάρι όπως και κάποια παιδιά που πριν δεν ήταν ανίκηλα, τα οποία είχαν ξεκινήσει από Άνθια και συνεχίσαν Αλεξανδρούπολη. Η Κατερίνα είχε αλλάξει όλα τα προπονητήρια. Την είχα Μαΐστρο, την είχα Άνθια και τώρα Αλεξανδρούπολη. Και ελπίζω να συνεχίσουμε. Είμαστε έτοιμοι? Προς κάτω Παγκράτιο. Άρχιστε! Όρθιες αρκεί. Χαιρισμό μεταξύ σας. Άρχιστε. Χαιρισμό στο κοινό. Άρχιστε.
Θέμη, με τον Αλέξανδρο, πείτε. Επίσης, οφείλω να πω και αυτό το ζευγάρι, ο Θέμης κάνει πολλά χρόνια και ο Αλέξανδρος άρχισε μαζί με τον Αποστόλη, οπότε κάνει 2,5 μήνες. Αλλά είναι ένα από τα πολύ ανελεγχόμενα αστέρια του συλλόγου και πιστεύω πολλά όπως και τα προηγούμενα παιδιά πέρασαν. Χαιρετισμό, άρχιστε. Όρθιοι. Όρθιοι. Τέλος, όρθιοι. Χειρισμό μεταξύ σας. Άρχιστε. Στο κοινό χειρισμό. Στο σκάτω Παγκράτιο. Άρχιστε. Τέλος. Άρχιστε. Τέλος, αρκεί. Χαιρετισμό μεταξύ σας. Άρχιστε. Στο κοινό, άρχιστε. Λοιπόν, η Χρύσα προς τιμή της έρχεται να κάνει επίδειξη για αυτό που μπορεί, γιατί έχουμε πρόβλημα σοβαρό στο γόνατο. Η Κική έχει 2 εβδομάδες. 2 εβδομάδες είναι φίλες και θα προσπαθήσω μαζί να κάνουν πίξιλας, γιατί δεν μπορούν να κάνουν κάτι παραπάνω. Προσεκτικό παιχνίδι, για την ακρίβεια. Άρχιστε. Το πίξιλαξ, το έχουμε ξαναπεί, είναι εκ του πυγμαχώ λακτίζου, είναι κομμάτι του Παγκρατίου. Και αυτό κλεμμένο παραποιημένο άθλημα. Άρχιστε. Πάψτε τα αρχή. Χειρισμό μεταξύ σας. Άρχιστε. Χειρισμό στο κοινό. Πάμε το τμήμα που είναι για πίξιλαξ, το 6 με 7. Σύντομα. Το 6 με 7 τμήμα. Σύντομα, σύντομα. Βρείτε ζευγάρια. Το τμήμα αυτό ξεκίνησε φέτος στο πίξιλαξ. Όπως είπαμε, το πυγμαχώ λακτίζο είναι σε πειραματικό στάδιο, αλλά έχουν ξεπηδήσει πάρα πολύ σκληροί μαχητές. Θέλω τα χέρια να τα έχετε ψηλά.
Χαιρετισμό. Άρχιστε. Πάψατε αρχή. Χαιρετισμό μεταξύ σας, άρχιστε. Χαιρετισμό στο κοινό, άρχιστε. Επόμενο τμήμα, σύντομα. Μπείτε με τα ζευγάρια σας. Έτοιμοι. Θέλω τα... Δεν έχεις αντίπαλο. Ευάγια πιέσου. Ευάγια. Χαιρετισμό μεταξύ σας. Άρχιστε, πάμε. Χέρια ψηλά, θέλω καλό παιχνίδι. Παίξτε πυγμαχία, χέρια. Δεν θέλω λάξη, μόνο χέρια. Να βλέπετε που χτυπάτε. Δεν γυρίζουμε πλάτη. Πάψατε. Χαιρετισμό μεταξύ σας. Άρχιστε. Χαιρετισμό στο κοινό. Άρχιστε. Επόμενη. Κατερίνα, μες με την Βάσκα. Την επόμενη φορά δεν το λέω μόνο για σας. Το λέω και για τους υπολείπους. Δεν ερχόμαστε με κοσμήματα, δεν πάμε σε γάμο. Σε επίδειξη είμαστε και πάμε σε αγώνες. Τελευταία φορά. Χαιρετισμό, άρχιστε. Πάψατε. Χαιρετισμό μεταξύ σας. Άρχιστε. Χαιρετισμό στο κοινό. Άρχιστε. Θέμης με Αλέξανδρο. Χαιρετισμό. Άρχιστε.
Αρκεί. Χάσατε. Χειρισμό μεταξύ σας. Άρχιστε. Χειρισμό στο κοινό. Δες Πέτρο. Χαιρετισμό. Άρχιστε. Τέλος. Χειρισμό μεταξύ σας. Άρχιστε. Χειρισμό στο κοινό. Άρχιστε. Χαιρετισμό, άρχιστε. Πάμε. Πάρα πολύ ωραία. Τέλος. Χειρισμό μεταξύ σας. Άρχιστε. Χειρισμό στο κοινό. Τα χέρια στο κεφάλι. Χαιρετισμό. Άρχιστε. Τέλος, πολύ καλά. Είπα ωραία. Δεν μας σταματήσετε. Τα πηγαίνατε πολύ ωραία. Χειρισμό μεταξύ σας. Χειρισμό στο κοινό. Μπράβο. Χαιρετισμό, άρχιστε. Κύριε Δασταρίδη, ευχαριστούμε. Πάρα πολύ ωραία. Τέλος. Χειρισμό μεταξύ σας. Άρχιστε. Χειρισμό στο κοινό. Καθόλου. Πείτε. Μπαίνετε τελευταίοι. Θέλω θεαματικό παιχνίδι. Εντάξει. Το ξαναλέω. Θέλω θεαματικό παιχνίδι. Πυγμαχία μόνο. Άρχιστε.
Τέλος, πάρα πολύ καλά. Χαιρετισμό, μεταξύ σας, άρχιστε. Χαιρετισμό στο κοινό. Κάπου εδώ η επίδειξη έφτασε στο τέλος της. Ελπίζω να περάσετε όμορφα και να μην φύγετε απευθείας όλοι και μείνουμε 5 άτομα πάλι. Αυτά μπορούσαμε να κάνουμε φέτος. Κοιτάξαμε να είμαστε λίγο πιο αγωνιστικοί και να μην κάνουμε μια ομαδική άσκηση για να είναι πιο εύκολο και παράλληλα να προετοιμαστούμε καλύτερα για αγώνες που θα είναι και επίδειξη. Από όλους εμάς σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ όλους τους συντελεστές, όσοι βοηθήσαν και με οποιοδήποτε τρόπο και ελπίζω του χρόνου να είμαστε περισσότεροι. Αυτό που θα σας παρακαλέσω κάποια στιγμή και το λέω για όλους τους γονείς, σε ένα πράγμα μόνο υστερούμε, σαν σύλλογος, που παλιότερα το είχαμε. Δεν έχουμε ελανοδίκες διαιτητές. Ελανοδίκης ο διαιτητής. Όλοι οι γονείς δεν θέλουν να γίνει κανείς διαιτητής, μέχρι να πάμε αγώνες που θα αδικηθεί το παιδί και μετά να έρθουν να γίνουν διαιτητές. Κάποια στιγμή θα βγάλω ανακοίνωση. Ο καθένας μπορεί να γίνει, δεν είναι δύσκολο. Πλευρικοί ελανοδίκες. Αν έχουμε και τους δικούς μας ελανοδίκες, θα είμαστε πρώτοι. Αυτά, σας ευχαριστώ πολύ. Χαιρετισμό όλοι στο κοινό. Άξτε! Καλή συνέχεια.